Κάποτε κατηγορούσαν τα μοντέλα, γιατί έτσι σε γνωρίσαμε. Αν και ήσουν και πολύ πετυχημένη, θεωρώ ότι και σαν παρουσιάστρια είσαι πολύ καλή. Γιατί έχεις αυτό το πολύ σταθερό, το μετρημένο, το σοβαρό και ως ηθοποιός, ας πούμε, σε πράγματα αυτό που έκανες. έκανες. Αυτό το σοβαρό δεν ξέρω αν περνάει τελικά. Όχι, και σοβαρή αντίληψη. Όχι, σοβαρή εικόνα, όχι σοβαρή αντίληψη. Κάποτε κατηγορούσαν τα μοντέλα ότι ξέρεις κάτι, παίρνουν τη δουλειά των τραγουδιστών, παίρνουν τη δουλειά των ηθοποιών. Παίρνουν τη δουλειά. Τώρα συμβαίνει τελείως το αντίθετο. Ναι. Είναι σημείο των καιρών, πιστεύεις, σημάδι των καιρών ή θα παραμείνει αυτό? Νομίζω ότι πια τα μοντέλα στην Ελλάδα δεν υπάρχουν. Δηλαδή θεωρώ ότι είναι μια δουλειά επίσης ευχάριστη και ωραία για μια νέα κοπέλα, αλλά είναι τόσο διαφορετική η αγορά αυτή τη στιγμή για ένα νέο κορίτσι που θέλει να κάνει αυτή τη δουλειά, που δεν έχει νόημα. Αν πραγματικά, ας πούμε, μου έλεγε κάποιο ότι θέλει να ασχοληθεί με το μόντελ, θα πει έξω. Ναι. Δεν έχει. Παλιά λοιπόν τι γινότανε? Κατηγορούσαν τα μοντέλα ότι μπαίνουν σε άλλους χώρους και παίρνουν τη δουλειά από άλλους, τέλος πάντων, ηθοποιούς κτλ. Τώρα όλοι οι ηθοποιοί τραγουδιστές κάνουν καμπάνιες. Εντάξει, δεν θα το σχολιάσω. Ποτέ δεν το σχολιάσω. Ούτε και τότε δεν το σχολιάζα. Δεν είμαι της ταμπέλας. Δεν μου άρεσαν ποτέ οι ταμπέλες. Είμαι μοντέλο. Μοντέλο θα πεθάνω εγώ. Θα πηγαίνω 80 χρονών στο παιδί. Εσείς δεν ήσασταν. Εγώ ήμουν όμως. Δεν είμαι πια. Θέλω να πω ότι δεν μου αρέσουν οι ταμπέλες. Ένας άνθρωπος μπορεί να δοκιμάζεται σε πάρα πολλά πράγματα. Και ο κόσμος θα κρίνει αν κάνει ή δεν κάνει. Και ο ίδιος μπορεί να έχει αναζητήσεις. Να πει αυτό μου αρέσει καλύτερα, αυτό μου ταιριάζει καλύτερα, αυτό λιγότερο. Τι το κακό? Εντάξει. Πάντως, εγώ θεωρώ ότι είσαι ένα πολύ ωραίο πρόσωπο. Δηλαδή, ξέρεις, μεγαλώνεις ωραία. Έχεις ένα πολύ family profile. Έχεις περάσει μια νεότητα ως γκομενάρα εντός εισαγωγικών. Γιατί υπήρξες και είσαι και πολύ ωραία γυναίκα. Θεωρώ λοιπόν ότι σαν διαβάθμιση και σαν πορεία έχεις πιάσει όλα τα κοινά. Εντάξει, τώρα δεν είμαι διευθυντής προγράμματος φυσικά, ούτε είναι δικό μου το κανάλι, αλλά θεωρώ ότι είσαι ένα πρόσωπο που είσαι πολύ φιλικό σε όλες τις ηλικίες και σε όλες τις γυναίκες. Εγώ νομίζω ότι αυτό. Θα συνεργαζόμουν δηλαδή μαζί σου. Σε ευχαριστώ πολύ. Με χαρά. Ωραία. Όταν θα έχει έτοιμη πρόταση, να μου την πεις. Νομίζω ότι ο ρόλος μου σαν μαμά έκανε τις γυναίκες απέναντί μου πιο safe, πιο ασφαλείς. Σε απενοχοποίησε απέναντι τις γυναίκες. Δεν είμαι πια, ας πούμε, η διαθέσιμη γυναίκα ή αυτό. Και νομίζω ότι αυτό και η εκπομπή που έκανα 2-3 χρόνια που αφορούσε γονείς με έφερε πιο κοντά σε αυτό το προφίλ που λες. Αλλά γενικά στη ζωή μου και στη δουλειά μου παλιά, παρότι είχα την εικόνα της απρόσιτης, ποτέ δεν υπήρξε απρόσιτη. Καμία σχέση. Εγώ που ξέρω χρόνια, με ξέρεις και το ξέρεις πολύ καλά. Πολύ φιλική, ο άλλος όμως είχε αυτή την αίσθηση ότι εγώ θα είμαι μια απρόσιτη γυναίκα και καμία σχέση. Και μπορώ να πω ότι είμαι και καραγκιόζη στην παρέα. Και εντάξει, το ξέρουν όλες οι φίλες μου αυτό. Μήπως ήταν άλλο το πρότυπο βέβαια που θέλανε, που ζητάγανε. Δεν πήγαινα ποτέ με τα πρότυπα. Απλά προσπαθούσα να κρατάω μια σοβαρότητα και μια αξιοπρέπεια σε ό,τι έκανα. Είτε αυτό μπορεί να ήταν μια γυμνή φωτογράφηση, είτε μια παρουσίαση, είτε μια συνέντευξη, οτιδήποτε. Και πάντα υποστήριζα αυτό που έκανα. Βέβαια. Δεν γύρισα ποτέ να πω αχ, το μετάνιωσα που έκανα αυτή τη φωτογράφηση. Την έκανα τότε για αυτούς τους χύψη λόγους. Δεν το μετανιώνω. Και πάλι να γύριζα πίσω, τα ίδια θα έκανα. Δεν αλλάζει κάτι. Αλλά στην παγκόσμια αγορά δεν είναι τίποτα τρελό το να είναι μια κοπέλα από το χώρο του modeling και να περνάει στο χώρο της υποκριτικής ή σε οτιδήποτε άλλο. Είναι το σύνηθες. Γυναίκες που έχουν πολύ ωραία παρουσία και μπορεί να είναι και καλές σε κάτι άλλο, είτε στην υποκριτική είτε στην παρουσίαση, να περνάνε σε αυτό το χώρο. Εγώ θέλω να σου ρωτήσω το εξής. Δεν σου γίνει πρόταση κατά καιρούς, ας πούμε, να συμμετάσχεις σε μια ομάδα? Δεν σου λέω να κάνεις κάτι μόνη σου. Να συμμετάσχεις σε μια ομάδα. Δηλαδή είσαι μια σαραντάρα που έχεις οικογένεια, έχεις μια εμπειρία, ξέρεις 5 πράγματα, μιλάς πολύ ωραία ελληνικά. Ναι, σε ευχαριστώ. Ναι, για ποιο λόγο, ας πούμε, όχι για ποιο λόγο, δεν σου έγινε πρόταση να είσαι μέλος μιας ομάδας? Όχι. Ποτέ? Μου είχε γίνει παλιότερα, πολύ παλιότερα στο Μέγκα στο πρωινό. Αλλά δεν ευδοκίμησε αυτό. Δεν ήθελες εσύ? Όχι, δεν τα βρήκαμε. Ήθελα, πώς δεν ήθελα, βέβαια και ήθελα. Ήταν η εποχή το πρωινό που έγινε με τον Νίκο Παπαδάκη. Εκείνη η χρονιά. Την χρονιά που έφυγε ήταν ο Γρηγόρης τα 5 καινούργια παιδιά τότε. Μπράβο, ναι. μπράβο. Και απλά εγώ δεν θα ήμουν το παιδί. Μετά όμως. Θα ήσουν η μαμά και το παιδί. Ήδη έκανα το μάμι όμως. Δηλαδή ήδη έκανα την εκπομπή μάμι. Απλά μετά τελείωσε να βάγεις αυτή η ιστορία. Δυστυχώς. Μου άρεσε πολύ. Όχι, θα σου πήγαινε κιόλας. Δεν σου κάνω πλάκα. Κρυφά ταλέντα έχεις? Πρέπει να έχω. Δηλαδή, έχω μάθει ότι ζωγραφίζεις πολύ καλά. Διάφορα. Καλλιτεχνικές ανησυχίες έχω πάρα πολλές. Καλλιτεχνικά. Τρελαίνομαι για φωτογραφίες. Μ' αρέσει η φωτογραφία γενικά. Ίσως θα μπορούσα να το είχα κάνει και επάγγελμα.
Μ' αρέσει φοβερά η διακόσμηση. Μ' αρέσει γενικά το κομμάτι καλλιτεχνικό, δηλαδή να ζωγραφίζω. Ζωγραφίζω πέτρες με τα παιδιά μου. Ζωγράφιζα γενικά από μικρή. Αλλά όχι ότι κάνω πίνακες. Κάνω πράγματα που μου αρέσουν εμένα και πιο πολύ το καλοκαίρι. Ωραία. Επιστρέφω πάλι στο πρωινό γιατί μου διέφυγε. Ναι. Πες ότι έκανες τότε με την πεντάδα και ήσουν μέλος της πεντάδας. Ναι. Και είχες και μία συνέχεια τηλεοπτική. Μια πορεία διαφορετική. Ναι. Επειδή μιλάμε για πρωινό. Ναι. Έχουμε αυτή τη στιγμή μία άλλη τελείως διαφορετική συνταγή. Μετά την πεντάδα δηλαδή που λες εσύ και την παρουσία του Γιώργου Λιάγκα με τη Φέη Σκορδά, την πολύ πετυχημένη πορεία και τη μεταπίδησή του στον Αντένα, έχουμε το πρότυπο Σεφερλής αυτή τη στιγμή. Τα ζευγάρια νομίζω, θα μου πεις τα ζευγάρια. Όχι ζευγάρια. Ζευγάρια στη ζωή, ζευγάρια και στην τηλεόραση. Έχουμε μία μονομαχία, ας πούμε, τώρα εντός εισαγωγικών. Τι έχω πάει, με μάτια. Φτούξου που λέει. Δεν ματιάζω. Τηλεοπτική. Εντάξει. Τι πιστεύεις ότι θα κάνει ο Μάρκος? Εγώ πιστεύω ότι έχει ένα πάρα πολύ μεγάλο κοινό ο Μάρκος Σεφερλής που τον ακολουθεί. Πιστεύω ότι θα πάει καλά. Κοίταξε, αυτή τη στιγμή το ερώτημα είναι αν θα πάει καλύτερα από τον Γιώργο. Ότι θα πάει καλά, θα πάει σίγουρα καλά. Δεν είμαι ειδικός. Θα πάει 100% καλά. Δεν μπορώ να ψυχολογήσω εγώ Θανάση τον κόσμο τι θέλει να βλέπει. Πραγματικά σου μιλάω. Δεν ξέρω τι θέλει να βλέπει. Αλήθεια. Δεν ξέρω τι είναι αυτό που θέλει να βλέπει τελικά στη τηλεόραση. Θέλει να βλέπει κάτι που είναι οικείος αυτόν. Θέλει να βλέπει κάτι που θα θαυμάζει και θέλει να το φτάσει. Δεν ξέρω τι θέλει να βλέπει. Δεν ξέρω ποιο είναι το κοινό τελικά. Εγώ ξέρω ότι στην εκπομπή που έκανα με βλέπαν σίγουρα γονείς. Και μάλιστα νέοι γονείς. Ναι, γιατί οι νέοι γονείς αυτά τα πρώτα χρόνια θες να τα ξέρεις όλα. Έχεις ανασφάλεια, έχεις αυτό. Αν και για μένα τα πιο δύσκολα θέματα είναι της εφηβείας. Εννοείται. Η πιο δύσκολη φάση είναι η εφηβεία. Εννοείται. Τώρα το κοινό που βλέπει πρωινό, μεσημεριανό. Δεν ξέρω, νομίζω ότι είναι η γυναίκα που είναι στο σπίτι. Εγώ δεν βλέπω τηλεόραση. Εγώ δεν προλαβαίνω τηλεόραση.